Πριν να έρθω δάμε, περίμενα να βρω ενδιαφέρον σεμινάρια. Αλλά μαζί με τούτο ήβρα και ενδιαφέρον ανθρώπου και ενδιαφέρον τρόπο σκέψης για τη μουσική. Και πάω πίσω σπίτι με κάτι παραπάνω από γιομπούρτ. Έχετε καθόλου εμπειρία από τι voicings χρησιμοποιούνται στο blues? Πολλοί bluesίστες, ειδικά τον πρώτο καιρό ας πούμε, έτσι, παίζαν μόνοι τους. Άρα την ώρα που τραγουδάς είναι πολύ πιο εύκολο να έχεις ένα τυφλοσούρτη που να μην κοιτάς τι παίζεις. The melody was already there, it was on that top line, and that actually stays throughout, so you've got a kind of drone all the way through the song, because even on the chorus, it's there. Ενδιαφέρον στο μουσικό χωριό είναι ότι μαζεύονται άνθρωποι με διαφορετικά backgrounds, διαφορετικές γνώσεις, κάποιοι σπουδασμένοι, κάποιοι ερασιτέχνες, ασχέτως όμως του επίπεδου στο οποίο είσαι, υπάρχουν πάντα πράγματα να πάρεις. Παρόλο που έχει αρκετούς καταξιωμένους μουσικούς στο χωριό, αρέσκει τους να μαθαίνουν και ήταν και πολλά ανοιχτή να ασχοληθούν με παιδιά τα οποία είναι επαγγελματίες μουσική, αλλά και να παίξουν μουσική μαζί τους. We're going to start with four, and I'll point at the next person who I want them to come in, so it'll become a quintet for a short period, and then I'll point for someone to come out, and then it'll be a quartet again, okay? Τώρα θα το χαμηλώσω.
να συνεργαστούμε με ανθρώπους που δεν πιστεύαμε ποτέ ότι θα μπορούσαμε να κάνουμε κάτι μαζί τους. Όλοι οι άνθρωποι που δαμένα ανοιχτό μυαλί. Και όλοι δαμένα και όμως που γουστάρουν για τη μουσική. Και όχι ωραίο να έρθει. Θα νιώσεις ότι δεν τους ήξερες. Είμαστε μια εβδομάδα και νομίζουμε ότι γνωρίσαμε φίλους πραγματικούς. Και το θεωρώ ότι σιωνά είναι μουσική. Το ότι μας ενώνει κάτι πολλά δυνατό. Θεωρώ ότι είναι κάτι πάρα πολύ ενδιαφέρον για κάποιον που ασχολείται με μουσική και ενδιαφέρεται σοβαρά, ας πούμε, να βελτιωθεί και να ανοίξει τους ορίζοντες του. Η όλη ενέργεια, η όλη διάθεση είναι πάρα πολύ θετική. Ποιος ασχολείται με μουσική είναι σίγουρα το καλύτερο πράγμα να κάνει στην Κύπρο. I see that in these people they love music. That's make me happy. And they come all together because of this passion. Πολλά όμορφα πράγμα είναι ότι βρεχόμαστε όλοι έναν τόπο και κάνουμε όλοι και νιώθουμε ωραία. Είναι πολύ δυναμική η ατμόσφαιρα εδώ. Έχει πάντα συναυλίες το βράδυ και είναι καταπληκτική έτσι, η ατμόσφαιρα μέσα στο χωριό. Παίξω μερικά, δεν ήμουν σίγουρος τι θέλω να σας παίξω σήμερα, αποφάσισα και πέρυσι τα ίδια έκανα. So it really depends on what your aim is, whether you're working professionally in that environment and you need that song to speak to a certain amount of people, or you're working for yourself and you're doing it for your own reasons, you want to make some music that sounds good to you. It's very easy for us to become narcissists that only overanalyze their actions, their thoughts, their encounters. Mm. And where is the limit that this becomes creative? All this stuff we're learning about how to include details and how to write a melody and how things, that's the stuff that is the creative bit. So that's, I think that's also why songwork can be a real nice release for people, because it means they can say those things that they don't want to say. What's going on there with the chords? You have to see, it's like... It's also for you to look at sort of a diagram like this of you know, taking details down and how much information you can put down there. The nature of in improvisation is to try and stay with something and then move away from somewhere, but then you wouldn't necessarily move away from that quickly and then go and finish somewhere else. You sort of in jam sessions, you usually find that you might stick with something for quite a long time. So you're playing something, and you can somehow take what he's playing and apply it inside a bass line, or put it inside a groove. Or... I chose to come to Katodris because of my passion to sing, make music, and to be around with nice people and nice atmosphere. And the atmosphere in the village is so nice. I feel like I am a part of this family. Τις νύχτες στο καφενέ του χωριού δαμέ έχει τζάμι. Και το καλύτερο πράγμα που έζησα ως τώρα. Na
This jam because thank you everyone for being here and see you tomorrow for some more of this. Πόσα χρόνια σε βρεθούμε οι τρεις μας. Στην Ελβετία, για παράδειγμα, όπως το Ξάρο Γιώργη, να μου διδάσκουν έτσι, τις βάσεις της κριτικής μουσικής, και αυτό είναι ειδική περίπτωση για μένα, να συμμετέχω εδώ στα σεμινάρια και να έχω μια επαφή με τους δασκάλους και να βελτιώσω σε αυτό το μικρό χρονικό διάστημα. Γι' αυτό είναι καταπληκτικό. Αυτός ο ήχος, ας πούμε, είναι οπουδήποτε θα το ακούσετε, θα το ακούσετε ως Jimmy Reed Shuffle, ας πούμε. Αυτά τα voicings, αυτά θα τα ακούσετε πιο πολύ σε Chicago blues ή σε Texas blues, ας πούμε. Eu falei, eu menti, eu chorei, eu sorri dizendo que ela mora no meu peito e eu moro vizinha a ela. Είναι το θεατρικό εργαστήρι. Θα κάνουμε έναν έργο του Beckett, Come and Go λέγεται. Το σπίτι μας το δίνει η κυρία Γιώτα, γι' αυτό είναι, επειδή τα αντικείμενα είναι δικά τους, όπου θα μπείτε μέσα, σας παρακαλώ λίγο να είσαστε προσεκτικοί. Μπορείτε να πάτε όπου θέλετε.
Being really nice, it's great. It's good to be spacious and be really nice. It doesn't mean that you have to always be quiet or like never play. Don't come in unless you don't have something to say, but don't wait forever. Also, like take an initiative and go with it. And if you fail, you fail. Good music is any genre. Mm-hmm. So it's about what we do. Παρουσιάσουμε μια νέα σύνθεση με τίτλο «Δυο πουνιές στα σκοτεινά και μια με φως αυτούμενο». Είναι μια νέα σύνθεση η οποία δημιουργήθηκε με βάση το υλικό που μελετούσαμε στο εργαστήριο, που είχε να κάνει κυρίως με πολυρυθμίες της νότιας ινδικής μουσικής. Κάθε χρόνο έχεις κάτι να μάθεις. Γιατί, διότι ο ίδιος ο δάσκαλος σου έχει ήδη ανακαλύψει μέσα σε ένα χρόνο άλλα πράγματα τα οποία ανάρθει να σου τα συμπληρώσει ή να σου αλλάξει κάτι. Και το πράγμα είναι μεγάλη ευλογία. Θεωρούσε ότι δεν είσαι κατώτερος, ότι έχεις το ίδιο επίπεδο με εκείνους. Είναι πολύ όμορφο να περπατάς στα δρομάκια και να ακούεις από παντού μουσική. Μακάρι να μπορούσα να λάβω μέρος σε όλα τα εργαστήρια. Η επικοινωνία με τα άλλα αντικείμενα, η σύμπραξη με τους άλλους μουσικούς, η σύμπραξη με τα άλλα αντικείμενα, ακριβώς όπως το φαντάζομαι έγινε. Τη γνώση την οποία πήρε το πρωί να τη δει το βράδυ, να πούμε, με τον άλλο μουσικό, να τη σμίξει, να την παντρέψει με έναν άλλο μουσικό, ο οποίος κάνει κάτι φαινομενικά διαφορετικό. Ένα ωραίο γράμμα από διάφορες ράτσες μουσικής. Και όλοι υπηρετούν ένα στόχο, τη μουσική είναι έκφραση. Όποιον κόσμο και να έρχεσαι, βρίσκεις το δάμε και εκφράζεσαι.